Κοιτάξτε να δείτε, στην ανακοίνωση από πλευράς της ηγεσίας των υποψηφίων περιφερειαρχών δόθηκε και ένα πολιτικό στίγμα σε αυτή την προσπάθεια. Είναι μια προσπάθεια που ουσιαστικά θέλουμε να έχει ως αποτέλεσμα νίκη σε περιφερειακό επίπεδο, που ουσιαστικά θα αντικατοπτρίζει και την βούληση του ελληνικού λαού σε σχέση με την κεντρική πολιτική σκηνή. Για να μπορέσεις να υπηρετήσεις μια τέτοια πολιτική και να δώσεις ένα τέτοιο μήνυμα, οπωσδήποτε πρέπει να υπηρετήσεις και το βασικό ζητούμενο, που είναι η δημιουργία συμμαχιών, η διεύρυνση μέσα από χώρους οι οποίοι τουλάχιστον στις βασικές γραμμές της πολιτικής μας πρότασης, αντιμνημονιακές πολιτικές, αντικαλλικρατικές και όλα αυτά ουσιαστικά τα οποία έχει βιώσει αρνητικά ο ελληνικός λαός αυτή την περίοδο, εφόσον υπάρχουν αυτές οι προϋποθέσεις και ιδιαίτερα με πρόσωπα τα οποία είναι καταξιωμένα στις τοπικές κοινωνίες, βεβαίως και επιδιώξαμε μια τέτοιου είδους συνεργασία. Και κοιτάξτε να δείτε, όπως είπα και προηγούμενα, ότι είναι λογικό μέσα σε ένα κομματικό μηχανισμό οι διαδικασίες αυτές να έχουν μερικές έτσι αντιπαραθέσεις, ανατράξεις κτλ. Όμως αυτό είναι δημιουργικό για μας και η απόψινή εικόνα απλά το έδειξε, ότι όλοι μαζί αποφασίσουμε και δίνουμε τη μάχη. Βλέπουμε τους τελευταίους μήνες, χρόνο θα έλεγα, μια αποδόμηση της περιφέρειας από αρμοδιότητες, από την έδρα, παίρνουν, μεταφέρουν στη Λάρισα, τις μεταφέρουν στην Αθήνα. Τι έχετε να πείτε για όλο αυτό που συμβαίνει, διότι ουσιαστικά μιλάμε για μια αποκεντρωμένη διοίκηση πλέον και χωρίς να υπάρχει ρετή περιφέρεια. Κοιτάξτε, ακριβώς αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα, διότι όλοι φωνάζαμε και υπηρετούμε αυτό που λέμε ερετή περιφέρεια με αυτοδιοίκηση, που σημαίνει βεβαίως μια περιφέρεια η οποία πρέπει να έχει και αρμοδιότητες και πόρους. Δυστυχώς οι μνημονιακές πολιτικές, το πρώτο που κατάφεραν εντός εισαγωγικών είναι περίπου 50-60% να περικουπούν οι πόροι προς την αυτοδιοίκηση και προς τις περιφέρειες. Από εκεί και πέρα, αυτό που επιχειρείται ειδικά με αρμοδιότητες, το να δέστε τώρα, το είχαμε χθεσινό, προχθεσινό έτσι, έρχονται τώρα και μέχρι τώρα δεν έχει αποσυρθεί. Υπάρχει συγκεκριμένη διάταξη που μεταφέρει το τμήμα του ΕΟΤ Λαμίας στο Βόλο. Βγήκε ο Σταϊκούρας και είπε ότι κατόπιν ενεργειών μου κτλ. Αυτά είναι, ξέρετε, διαδικασίες. Θα το δούμε όταν θα δείσουν ολομέλεια. Δεν σημαίνει ότι αν αποσυρθεί, σημαίνει ότι κερδίσαμε καμιά μεγάλη μάχη, αλλά θέλω να πω πώς διαχειρίζονται τα ζητήματα της περιφέρειας. Δεύτερο ζήτημα που έχουμε. Ήδη σήμερα στη Βουλή συζητείται, και μίλησα κιόλα, η μεταφορά του οργανισμού της Κοπαϊδας στην περιφέρεια και χωρίς πόρους, χωρίς προσωπικό, χωρίς, αντιλαμβάνεστε, δηλαδή μεταφέρουν, απλά μεταφέρουν μια υπηρεσία χωρίς όλο το υπόλοιπο που χρειάζεται για να μπορέσει αυτή η υπηρεσία να υπηρετήσει το σκοπό της. Άρα λοιπόν θα δούμε πώς από πλευράς έτσι περιφέρειας θα διεκδικήσουμε και θεσμικά όλες αυτές τις δυνατότητες που πρέπει να έχει η περιφέρεια για να λειτουργήσει. Είχε γίνει θέμα με την έδρα του ΤΕΗ και ορμόμενος τότε βουλευτής της Εύβοιας, είχατε πει ότι θα μπορούσε και θα έπρεπε η έδρα του ΤΕΗ να είναι στη Χαλκίδα και δεν σας κρύβω ότι υπάρχουν και φωνές που μιλάγανε για την έδρα της περιφέρειας στη Χαλκίδα. Κοιτάξτε, να μην βάζουμε δηλαδή τις δύο πόλεις να αντιπαρατίθεται σε μια τέτοια διαδικασία, για τον απλούστατο λόγο ότι η δική μου προσέγγιση είχε και κάτι άλλο το οποίο κρυβόταν. Ήμουνα από την αρχή αυτός ο οποίος επέμενα ότι πρέπει να ιδρυθεί πανεπιστήμιο στην περιφέρεια με έδρα τη Λαμία, σε αντιθέσει με πολλούς συναδέλφους μου βουλευτές στην περιφέρεια που με κατηγορούσαν. Και καταλαβαίνετε ότι μέσα σε αυτά τα πλαίσια το να λες ότι εδώ το Πανεπιστήμιο, εδώ το Τεχνολογικό Ίδρυμα, είναι αυτό που ζητάμε για τη συνοχή της περιφέρειας. Δεν είναι και το πρόβλημα τώρα. Το πρόβλημα είναι και αυτά τα δύο ΤΕΗ που έχουμε έχουν την δυνατότητα, έχουν από πλευράς και προσωπικού και κυρίως εξοπλισμού και δυνατοτήτων να προσφέρουν αυτό που θέλει η ελληνική κοινωνία, αυτό που θέλουν οι νέοι. Εκεί είναι το πέρα ζητούμενο. Πέρα από τι θέμα έδρας περιφέρειας τίθεται. Κοιτάξτε, μετά τις εκλογές. Μην βάζουμε τέτοιου είδους ζητήματα, δεδομένου ότι αυτά είναι θεσμικού χαρακτήρα ζητήματα, τα οποία και στο κάτω-κάτω δεν είναι θέμα της περιφέρειας να μπορέσει να αναδεικνύει. Δεν υπάρχουν τέτοιου είδους θέματα για μας αυτή την ώρα.